Φωνή υπάρχει όμως του κύριου. Όλα. Μια φωνή, μια φωνή. Τι πυροβολισμό μαλάκα. Ναι, πυροβολάει το εργαλείο να τάσω. Πυροβολάει το εργαλείο ρε Τάσο. Ας παίξει πρώτος, δεν έχει παιδιά. Περίμενε, να παίξω αυτό πυροβολάτε. Μαλάκα, αυτό είναι το μαθαίνω. Καμία σχέση. Ας είναι φίλος μου Γεωργούλια. Άλλαγε. Παιδιά, η ώρα του παιδιού τελείωσε. Εκτός αν κάποιος θέλει να δηλώσει υπεύθυνος αν θα έρθει η αστυνομία, να δείξουμε εκείνον, έτσι. Ο Κεράτσας! Ευχαριστώ, ελάτε και οι δύο εδώ, αφήστε μου τις ταυτότητες. Μόλις έρθουν να τις δώσω, να μην με ταλαιπωρούνε. Και τους στέλνω εγώ στον... Όπα, ποιος θα παίξει πρώτος τώρα? Ας παίξει ο Αντώνης πρώτος. Αντώνη! Μήπως δεν θέλεις ένα certified score που έχεις? Φαντάζομαι ότι ταλαιπωρήθηκες. Ο ίδιο ισχύει και για το Τσιάρα, έτσι. Για αυτός με το ποδήλατο. Το ποδήλατο παίζει. Φωνές παίξαμε φίλε. Μόνο φωνές. Μόνο φωνές. Φωνές. Πάμε τώρα να το ρυθμίσουμε λίγο διαφορετικά. Μόνο φωνές, μόνο φωνές.